Μια κορυφαία πολιτική εκδήλωση για το κυβερνών κόμμα πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στην Κοζάνη. Επρόκειτο για τη δεύτερη νομαρχιακή συνδιάσκεψη που διεξήχθη στην αίθουσα συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου της Δυτικής Μακεδονίας, μέσω της οποίας θα εκλεγούν τα νέα μέλη των νομαρχιακών αλλά και της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος. Είναι μια μεγάλη μέρα, μια μέρα γιορτής για το ΣΥΡΙΖΑ της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Πραγματοποιείται η δεύτερη νομαρχιακή συνδιάσκεψη. Είναι μια κορυφαία διαδικασία και μια ευκαιρία οι 107 αντιπρόσωποι που έχουν εκλεγεί από τις οργανώσεις μελών να αναστοχαστούν, να μιλήσουν απολογητικά για το παρελθόν και να σχεδιάσουν το μέλλον. Αυτή η συνδιάσκεψη γίνεται σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή για την πατρίδα μας, που προσπαθούμε να επιταχύνουμε τις διαδικασίες για τη δεύτερη αξιολόγηση, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να μιλήσουμε και για ένα τοπικό πολιτικό σχέδιο, ένα στρατηγικό σχέδιο βιώσιμης ανάπτυξης για την περιοχή μας. Αυτά όλα θα είναι και μέσα στον κύκλο των συζητήσεων, θα συμβούν και στα συνέδρια που θα πραγματοποιηθούν στις 13 περιφέρειες της χώρας, που θα πραγματοποιήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, ώστε να υπάρξουν σχέδια στρατηγικής ανάπτυξης για τις περιφέρειες και όλα αυτά να αποτελέσουν το ενιαίο εθνικό στρατηγικό σχέδιο. Παρών στην σημερινή εκδήλωση και ο γραμματέας οργανωτικού του ΣΥΡΙΖΑ, Πέτρος Καραγιώργος. Κλείνουμε 2 χρόνια στην κυβέρνηση. 2 πολύ δύσκολα χρόνια, σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Πήραμε την πατρίδα στα όρια της χρεοκοπίας και προσπαθούμε να την συγκροτήσουμε με την κοινωνία όρθια, λέμε, αυτό συνηθίζουμε να λέμε. Σταματήσαμε τον κατήφορο και τώρα σιγά σιγά έχουμε την αίσθηση με το κλείσιμο της συμφωνίας που από ό,τι δείχνουν τα πράγματα θα γίνει και δεν θα αργήσει πάρα πολύ. Σιγά σιγά να ξαναγυρίσει το χαμόγελο στα χείλια των Ελλήνων πολιτών. Εκείνο που θέλουμε εδώ πέρα στη συνδιάσκεψη της Κοζάνης είναι να κουβεντιάζουμε τα τοπικά προβλήματα και αμέσως μετά να εκλέξουμε νέα όργανα, να τα ανανεώσουμε και αμέσως μετά θα προχωρήσουμε σε μια περιφερειακή συνδιάσκεψη στην οποία θα κουβεντιάσουμε τα προβλήματα της περιφέρειας. Θα ζητήσουμε από τα Υπουργεία τα προγράμματα που έχουν για την περιφέρεια, θα καλέσουμε όλους τους φορείς της περιφέρειας για να μπορέσει και η περιοχή εδώ να αποκτήσει ένα όραμα ανάπτυξης συγκεκριμένο, ούτως ώστε να ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε φέτος, τι μπορούμε να κάνουμε του χρόνου, να είναι όλα συγκεκριμένα, αλλά όχι μόνοι μας. Παρόντες στη σημερινή συνδιάσκεψη και όλοι οι τοπικοί βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι μίλησαν και για το αυριανό κρίσιμο Eurogroup, ώστε να κλείσει η αξιολόγηση. Αύριο συνεδριάζει το Eurogroup. Οι περισσότερες πιθανότητες είναι ότι θα φτάσουμε σε μια πολιτική συμφωνία που θα βάλει στις ράγες το κλείσιμο της δεύτερης αξιολόγησης. Δεν μπορούμε να προεικάσουμε πόσο σύντομα και με ποιους όρους θα γίνει αυτό. Θα περιμένουμε αλλά όλες οι ενδείξεις και οι περισσότερες πλέον λογικές φωνές στην Ευρώπη θεσμικών εκπροσώπων δείχνουν ότι φτάνουμε σε μια πολιτική συμφωνία που θα οδηγήσει σε μια ανεκτή υποχώρηση και από τις 2-3 πλευρές, δηλαδή και της Ελλάδας και των θεσμών, ώστε να κλείσει και η δεύτερη αξιολόγηση και να δούμε το μέλλον με καλύτερους ιόνους. Δεν ξέρω αν θα κλείσει η διαπραγμάτευση αύριο. Το σημαντικό είναι ότι η διαπραγμάτευση προχωράει καλά. Η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να την ολοκληρώσει και από εκεί και πέρα να προχωρήσει σε μια σειρά πολιτικών ενεργειών υπέρ της ελάφρυνσης του άχθους της ελληνικής κοινωνίας. Προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι εφόσον κλείσει θα έχουμε μια καλύτερη συνθήκη σε ό,τι αφορά το φορολογικό. Αυτή είναι όμως προσωπική εκτίμηση. Πιστεύω ότι θα περάσουμε και αυτόν τον κάβο, θα κλείσει η αξιολόγηση και ότι η Ελλάδα σιγά σιγά θα βγει στην κανονικότητα και στην ανάπτυξη. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτής για το κόμμα μας. Είναι μια κορυφαία εκδήλωση, η εκλογή νέας νομαρχιακής επιτροπής, η οποία θα συνδράμει στο έργο των βουλευτών, προωθώντας θέματα τοπικά, διαμέσου των βουλευτών, στην κεντρική εξουσία, στην κεντρική κυβέρνηση. Δηλαδή, η νέα κεντρική επιτροπή θα παράγει έργο, το οποίο εμείς θα προωθήσουμε όπου δει
για να έχουμε κάποια αποτελέσματα. Όλη η πολιτική προσπάθεια και όλα τα δεδομένα συγκλίνουν στο γεγονός ότι η αξιολόγηση θα κλείσει και θα κλείσει χωρίς να πάρουμε νέα μέτρα, τουλάχιστον επί της ουσίας, και η ουσία για μας είναι το να μην πάρουμε μέτρα σε βάρος των ασθενέστερων κοινωνικά και οικονομικά τάξεων, όπως είναι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Διότι πιστεύουμε ότι έχει μπει σε μια θετική τροχιά η οικονομία της χώρας. Αυτό το πράγμα πρέπει να συνεχιστεί. Έχουμε πάρει όλες εκείνες τις πολιτικές προϋποθέσεις και τις προβλέψεις ώστε μέσα στο 2017 να είναι έτος ανάπτυξης και ανάκαμψης με ορατά τα αποτελέσματα στην καθημερινότητα του πολίτη και όχι μόνο να ευημερούν οι αριθμοί όπως πράγματι συνέβη με το κλείσιμο της αξιολόγησης για το 2016 και της πορείας της οικονομίας, και αυτό μας δίνει την πεποίθηση και την αυτοπεποίθηση να πιστεύουμε ότι θα έχουμε μια λεωφόρο μπροστά μας αναπτυξιακή, όπου οριστικά θα βγάλει τη χώρα από την κρίση και το διέξοδο.